Μια ξεχωριστή διεθνή συνάντηση διοργανώνεται στις Σέρρες και συγκεκριμένα στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών από τους ιδιοκτήτες και φίλους αυτοκινήτων Αλφα Ρωμαίο για τα 10 χρόνια λειτουργίας του alfisti.gr. Ενός κλαμπ με Αλφα Ρωμαίο που ερχόμαστε εδώ πέρα κάθε χρόνο για να χαρούμε την πίστα σας. Αλφα Ρωμαίο φυσικά, πολλές συμμετοχές. Δεν ξέρουμε αν θα σας ευνοήσει ή αν σας ευνόησε μέχρι στιγμής ο καιρός. Μια χαρά είναι όλα, παιδιά. Εντάξει, δεν ερχόμαστε. Η πίστα γι' αυτό είναι ένα ελεγχόμενο και ασφαλές περιβάλλον που μπορούμε να δοκιμάσουμε τα αυτοκίνητά τους, το όριό τους και πολλές φορές πέρα από αυτό. Και φυσικά τα μαθαίνουμε και σε βρεγμένο δόστρωμα, έτσι δεν είναι? Αυτός είναι ο σκοπός, να μαθαίνουμε σε όλες τις συνθήκες και με χιόνια μπορούμε να τρέξουμε τα αυτοκίνητα. Δεν είναι μηχανές που είναι κάτι το οποίο γλιστράει, μπορεί να πέσει και τέτοια. Φυσικά μέσα στα όρια αυτά, σε χαμηλότερα όρια από ό,τι σε στεγνό. Οι χρονομετρημένες δοκιμές στην πίστα των Σερών θα αποτελέσουν το κεντρικό άξονα ενός καθιερωμένου σε ετήσια βάση track day που διοργανώνουν τα μέλη του alfisti.gr για το τριήμερο 13, 14 και 15 Μαρτίου. Μια φορά το χρόνο έρχομαι, αλλά θα ήθελα να έρχομαι πολύ πιο συχνά. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Όμορφη περιοχή, υπέροχη. Αναρωτιέμαι πώς ζούμε στην Νότια Ελλάδα τελικά. Δεν είστε από εδώ, από Βόρεια Ελλάδα? Όχι, από την Αθήνα είμαι. Είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ πάνω. Και φυσικά έχετε και αυτό εδώ το αυτοκινητοδρόμιο που είναι μοναδικό στην Ελλάδα. Η διοργάνωση φέτος έχει και εορταστικό χαρακτήρα, καθώς θα πραγματοποιηθεί και μια διεθνή συνάντηση με τη συμμετοχή πολλών οδηγών ιδιοκτητών αυτοκινήτων Αλφα Ρωμαίο. Τρέχει όλη η γκάμα της Αλφα Ρωμαίο. Μπορείτε να βρείτε αυτοκίνητο το οποίο είναι του 1960, κοστίζει θα πω μια εκατοντάδα χιλιάδες ευρώ κόσμημα, μέχρι αυτοκίνητο που πάει κάποιος το πρωί, πάει προσωπικά το δικό μου αυτοκίνητο, το πρωί πάω το παιδί μου σχολείο και μπορώ να έρθω να τρέξω και εδώ πέρα. Έτσι έχει όλα τα αυτοκίνητα, έχουμε και κάποιες φιλικές συμμετοχές με άλλες μάρκες, κάνουμε πάντα μια τέτοια χάρη στους φίλους μας που μπορεί να έχουν αλλάξει αυτοκίνητο ή να θέλουν να τρέξουν με ένα άλλο. Περιμένουμε γύρω στα 70 αυτοκίνητα, κάθε χρόνο το περιμένουμε αυτό και γι' αυτό ερχόμαστε για 3 μέρες. Είμαστε ίσως το μοναδικό κλαμπ που οργανώνει την εκδήλωσή του τρίμερο στις Σέρρες, έτσι, δηλαδή Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Το Αλφα Club είναι καταπληκτικό, έχουν πολύ ωραία διοργάνωση, πάρα πολλές συμμετοχές, ωραία αυτοκίνητα. Συμμετοχές απ' έξω από την Ελλάδα, Βούλγαρους, τώρα είδα και κάποιον Εγγλέζο που γυρνάει. Όμορφα. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο θέλεις κάθε χρόνο να το ξανακάνεις και το ξανακάνεις. Όσο για το πώς βλέπουν την πίστα του αυτοκινητοδρομίου των Σερών. Το αυτοκινητοδρόμιο των Σερών είναι μονόδρομος. Θα έλεγα στην Ελλάδα, αλλά για όλα τα Βαλκάνια δεν υπάρχει τέτοια πίστα τέτοιων προδιαγραφών, έτσι, με προδιαγραφές ΦΙΑ, οι οποίες μπορούν να φιλοξενήσουν μέχρι και κατηγορία φόρμουλας. Τα μέτρα ασφαλείας στην πίστα είναι πολύ καλά. Οι έξοδοι, όπως βλέπω, έχουν στρωθεί με άμμο. Είναι μια χαρά. Το καινούριο δόστρωμα που είναι φέτος καινούριο είναι λίγο πιο λιγότερο αντιολισθητικό από το περσινό, αλλά το περσινό ήταν χάλια. Φέτος είναι ωραίο, είναι μαλακό, είναι καλό το δόστρωμα, μου αρέσει φέτος. Σύμφωνα με τους διοργανωτές, η είσοδος για το κοινό είναι δωρεάν. Η είσοδος για τους θεατές είναι φυσικά και πάντα για το κλαμπ μας ελεύθερη. Έτσι, δεν βγάζουμε λεφτά, δεν έχουμε ταμεία στο κλαμπ, απλά οργανώνουμε κάτι για να μπορούμε να χαιρόμαστε. Οι συμμετέχοντες στους αγώνες οδηγοί έδωσαν και χρήσιμες συμβουλές προς τους οδηγούς, λέγοντας χαρακτηριστικά πως δεν είναι το ίδιο να τρέχεις στην πίστα και το ίδιο να τρέχεις στους δρόμους. Ερχόμαστε στην πίστα για να ευχαριστηθούμε την οδήγηση, να το οδηγήσουμε το αυτοκίνητό μας στο 100% και όταν πηγαίνουμε στο δρόμο να πηγαίνουμε σαν άνθρωποι, να έχουμε βγάλει τα άχτη μας εδώ που η ασφάλεια είναι πολύ μεγάλη. Άμα βγεις από το δρόμο εδώ δεν παθαίνεις τίποτα, τι να πάθεις, θα σταματήσεις στην άμμο. Άμα βγεις από το δρόμο, άμα φύγει το αυτοκίνητο στο δρόμο, υπάρχουν κολόνες, υπάρχουν σπίτια, υπάρχουν μάντρες, υπάρχουν χαντάκια, υπάρχουν γκρεμοί. Αυτά όλα δεν πρέπει να τα κάνει κανείς στο δρόμο, πρέπει να τα κάνει στην πίστα.